Hey, can you... There's gunfire coming from below our hotel. He told me the reactor was going to a 7. Now he's not saying it, so I am. Oh my God! Wait, God! Ποια είναι η είδηση της Δευτέρας στο δελτίο του Newsroom. You're going to remember this night for the rest of your lives. The Newsroom. Η πολιτική σειρά για σκεπτόμενους θεατές. There is no way I am not reporting this story. Κάθε Δευτέρα στις 9 το βράδυ. Αποκλειστικά σε Nova Cinema 1 και Nova Cinema HD. Και τη Δευτέρα η Super League παίζει στη Nova. Μην χάσετε τον αγώνα που ολοκληρώνει την ένατη αγωνιστική. Άρης Βέλγια, live στις 7:30 το απόγευμα στο Nova Sports 2. Ο πιο διάσημος Βρετανός πράκτορας ξανά στις διαταγές σας. Τζον Λίντος, η επιστροφή. Επόμενη προβολή. Την 5η 8 Νοεμβρίου στις